εδώ απαλά. Μπράβο, είσαι εντάξει Παύλο, υπέροχος. Δεν είναι 3 τυχαία αντικείμενα, είναι 3 προβλέψεις, παιδιά. Είναι ένα κλειδί που από πίσω κρύβει ένα διψήφιο αριθμό ενός ξενοδοχείου, το οποίο έχει 100 δωμάτια. Όλη την ώρα θα βρίσκεται εδώ, μόνο γιατί παίζει ρόλο. Μία πρόβλεψη βρίσκεται ακριβώς εδώ και ένας δίσκος και αυτό περιέχει κάτι, το αποκαλύπτουμε στο τέλος. Ίσιος, εδώ, σούπερ, εντάξει Παύλο, τέλεια, κρατάς τα αντικείμενα εδώ που πέσουνε, κεφάλι μπροστά, χαμογελάς, δεν περνάς ωραία, τέλεια. Ένα ταξίδι στη Disneyland, τι σημαίνει αυτό? Προσγειωνόμαστε με το αεροπλάνο στη Disneyland, Παρίσι, Αμερική. Παρίσι, Αμερική. Παρίσι. Ωραία, που είναι και κοντά. Και αφού κατεβαίνουμε στο αεροδρόμιο, πηγαίνουμε στο ξενοδοχείο και η κοπέλα που βρίσκεται στη ρεσεψιόν, στη ρεσεψιόν μας δίνει από το 1 έως το 100 ένα δωμάτιο που το κλειδί από πίσω λέει το νούμερο 100. Αυτός που πιάσει την μπάλα. 100. Χρέη τέλεια τα χείλη σου. Από το 1 έως το 100 πες έναν αριθμό. Ένα τυχαίο αριθμό, ρε εσύ, μεγάλος είσαι και εγώ λέω θα το έχει πιάσει ένα παιδάκι. Από το 1 έως το 100 πες μου έναν αριθμό. 1000. Ποιο? Άρα δώσε μουσική, μένουμε στο δωμάτιο με το νούμερο 68. Τέλεια. Πέτα την μπάλα που θέλεις, δυνατό πέταγμα, μπροστά, αριστερά, δεξιά, μπρος πίσω. Ωραίος, μ' αρέσει, μπράβο. Πιάστε μπάλα. Στο δωμάτιο με το νούμερο 68, αφού τακτοποιούμαστε, ήρθε η ώρα να δούμε μία από τις ωραίες διάσημες ταινίες της Disney. Έχω επιλέξει 3 αγαπημένες τυχαίες. Το 1, το 2 ή το 5. Αυτός που έχει την μπάλα δυνατά. Δεν ακούω. Αυτός που έχει την μπάλα. Το 1. Άρα αυτό που επέλεξα σε τυχαία επιλογή ήταν Peter Pan. Εντάξει, θα μπορούσε να έχει επιλέξει, με συγχωρείτε δηλαδή, θα μπορούσε να έχει επιλέξει η χιονάτικη 7 νάνη, ο βασιλιάς των λιονταριών. Αλλά επέλεξε το 1 που ήταν Peter Pan. Τελευταία ερώτηση, πέτα την μπάλα που θέλεις. Και αφού στο δωμάτιο νούμερο 68 βλέπουμε Peter Pan, περνάμε τέλεια στη Disneyland. Αποφασίζουμε ότι θέλουμε να κάτσουμε πόσο διάστημα. 7 μήνες. Μόνο η κοπέλα που έχει την μπάλα. Βοηθάει ο μπαμπάς ή η μαμά. Πόσο θέλεις να κάτσεις στη Disneyland? 1 μέρα, 10 μέρες, 1 χρόνο, για πάντα πόσο? 7 μήνες. 5 μήνες. Αυτό ήτανε. 5. Πρόσεξέ με Παύλο. Αυτά εδώ τα πήραξε κανείς, τα άκυψε κανείς ή μόνο εσύ? Τι? Μόνο εγώ. Είσαι σίγουρος? Είναι δυνατόν, υπήρχε περίπτωση όλοι αυτοί που επιλέχθηκαν με την μπάλα να είμαστε συνεννοημένοι? Όχι. Μ' αρέσει που το σκέφτεται. Λέγε, σου κλείσα για φως. Υπάρχει περίπτωση να έχω συνεννοηθεί αφού πέταξα τυχαία την μπάλα? Ναι. Αλλάζω επάγγελμα. Δηλαδή πόσο πιο καθαρό να γίνει κάτι. Ας το δύσκολο εδώ. Λοιπόν, να ξέρεις Παύλο ότι γι' αυτό σταμάτησα τα παιδικά πάρτι. Αστείαστο. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε απαντήσεις. Σηκώρθιος Παύλο. Σηκώρθιος. Ωραία, πήγαινε λίγο πιο εκεί, μπράβο, δίπλα στο τραπέζι. Ωραία, πάμε να συνοψίσουμε απαντήσεις. Ποιος είπε το νούμερο 70? 70. Τυχαία επιλογή, σαφώς. 68, συγγνώμη, γι' αυτό τα γράφω. 68. Εγώ το είχα πει. Ποιος είπε το νούμερο 1, νομίζω Peter Pan. Peter Pan. Και κάποιος είπε 5 μήνες. 5 μήνες. 3 προβλέψεις, 3 αποτελέσματα. Παύλο, κράτα. Αυτό δεν χρειάζεται. Πάμε να δούμε το κλειδί, παιδιά. Είναι η πρώτη πρόβλεψη. Σήκω το έτσι, κράτα το έτσι να το βλέπουν όλοι. Μπράβο, έλα και λίγο πιο μπροστά. Στο θώρα κάτσε καλά, ωραία. Δείτε εδώ, 68. Αυτή είναι η πρώτη πρόβλεψη. Δεν βλέπω. Κλειδί με το νούμερο 68. Δωμάτιο με το νούμερο 68. Ωραία. Δεν
Δεύτερη πρόβλεψη, Peter Pan. Κάποιος είπε το 1, αυτό σημαίνει... Δώσε μου Peter Pan, δείτε εδώ, Peter Pan. Peter Pan! Oh my god! Peter Pan! Peter Pan! Τελευταία, μην το βλέπεις εσύ, έτσι κρατά. Μην το βλέπεις. Τελευταία πρόβλεψη, παιδιά, κάτω από το δίσκο που στήριζε τα δύο επόμενα αντικείμενα. Δες εδώ. Τι είναι αυτά? Υπήρχε από κάτω ένα αυτοκόλλητο που έλεγε 5 μήνες. 5 μήνες! Oh my god! Oh my god! Και για όσους το σκέφτονται, όχι, δεν ξέρουν τα νούμερα του Τζόκερ. Παύλος, ένα δυνατό χειροκρότημα για το φίλο μας. Μπορείς να κάτσεις. Παύλο, ευχαριστώ πολύ. Η επιθυμία σου εκπληρώθηκε.